Στον ιστοριοδίφη Ιωάννη Μιχαήλ Καραβαλάκη. Και εγώ. Ζήτω. Ο σύλλογος μας νιώθει ιδιαίτερη χαρά απόψε που τιμά ένα από τα μέλη του για την μεγάλη του προσφορά στον τόπο μας. Η απονομή της τιμητικής πλακέτας γίνεται ύστερα από ομόφωνη απόφαση του ΔΣ του συλλόγου μας που έχει ως εξής. Θέμα: πρόταση για απονομή τιμητικής πλακέτας στον ιστοριοδίφη κύριο Ιωάννη Μιχαήλ Καραβαλάκη. Ο πρόεδρος του συλλόγου κύριος Περικλής Πιταροκύλης, αφού έλαβε το λόγο, ανέφερε ότι είναι χρέος μας να τιμούμε μέλη του συλλόγου μας που διακρίνονται για τη μεγάλη προσφορά τους στον τόπο μας. Ο Ιωάννης Μιχαήλ Καραβαλάκης σπούδασε με κρατική υποτροφία στην κτηνιατρική σχολή του Πανεπιστημίου της Τουλούζης, όπου κατέκτησε και τον τίτλο του διδάκτορα. Ακολούθησε μια πλούσια σταδιοδρομία ως κτηνίατρος δημόσιος υπάλληλος σε διάφορες υπηρεσίες του Υπουργείου Γεωργίας, προσφέροντας υψηλές υπηρεσίες με ερευνητικές εργασίες αλλά και με υπηρεσιακά ταξίδια, συμμετέχοντας σε διεθνή φόρουμ και εκπροσωπώντας τη χώρα μας. Η αγάπη του όμως για το Λασίθι και η επιθυμία του να βοηθήσει στην επίλυση των προβλημάτων του, όπως ο ίδιος ομολογεί, τον οδήγησαν από την πρώτη στιγμή σε συλλόγους λασιθιωτών και άλλες οργανώσεις, όπου μη φιδόμενος σκόπου, με υπευθυνότητα και με πάθος για δημιουργία, κατέβαλε κάθε δυνατή προσπάθεια για την ανάδειξη του οροπεδίου. Τα χρόνια της διαμονής του στην Αθήνα δραστηριοποιείται στο Σύλλογο Λασιθιωτών Αθηνών ο Δικταίος. Πρωτοστατεί επίσης για την ίδρυση του Συλλόγου των Απανταχού Ψυχριανών οι τρεις ιεράρχες. Μετά την εγκατάστασή του στο Ηράκλειο δραστηριοποιείται στο Σύλλογο Λασιθιωτών το Οροπέδιο, στον οποίο σύντομα εκλέγεται πρόεδρος. Παράλληλα δραστηριοποιείται στο Σύλλογο Ορειβασίας και Ονοδρομίας Οροπεδίου Λασιθίου, στην Ακαδημία Γεύσης Ηράκλειο, στην Πνευματική Εστία Οροπεδίου Λασιθίου πρόεδρος, στην Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών Ανατολικής Κρήτης. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον ερευνά την τοπική ιστορία και αντλώντας στοιχεία από έγκυρες πηγές μας παραδίνει με υπευθυνότητα και αντικειμενικότητα σειρά εργασιών που αφορούν την τοπική ιστορία, τη μυθολογία, τα εκκλησιαστικά μνημεία, τα ήθη και έθιμα και τις παραδόσεις του τόπου μας. Από την πρώτη στιγμή μας συμπαραστάθηκε επίσης στην αναβίωση του συλλόγου μας και συνέβαλε σημαντικά στο δημιουργικό του έργο. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έδειξε για την οργάνωση των δικταίων και ποτέ δεν έπαψε να ενδιαφέρεται για τη συνεχή τους αναβάθμιση. Για τους λόγους τούτους προτείνω να τιμηθεί από το Σύλλογο. Το ΔΣ, αφού άκουσε την εισήγηση του Προέδρου, αποφάσισε ομόφωνα να τιμηθεί ο Ιωάννης Μιχαήλ Καραβαλάκης και να του απονεμηθεί τιμητική πλακέτα που θα επιδοθεί κατά την διάρκεια των ΙΣ ΤΑΦ δικταίων, δηλαδή των 16ων δικταίων. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ τόσο εσάς προσωπικά όσο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου Ψυχρού, ο Ξένιος Ζεύς, για την τιμητική απόφαση που πήρατε για το άτομό μου, υλικό αποτέλεσμα της οποίας είναι η όμορφη πλακέτα
που πριν από λίγο με επιδώσατε. Επίσης ευχαριστώ πολύ και τους εκπεράτων συναθρεστέντας απόψε θάδε, καλούς φίλους που με την παρουσία τους με τιμούν, επιβεβαιώνοντας τα ευγενή τους αισθήματα στο πρόσωπό μου. Ευχαριστώ επίσης τον κύριο Δήμαρχο του Οροπεδίου Λασιθίου για τα ζεστά του λόγια, έστω και αν με λείψε λίγο με την τελευταία πρόταση. Με μεγάλη συγκίνηση στρέφω τη σκέψη μου την επίσημη του τη στιγμή στους αειμνείς τους γονείς και διδασκάλους μου, οι οποίοι λόγεις και πράξεις μου μετέδωσαν βασικές ηθικές αρχές, σταθερή πηξίδα ζωής και χρυσούν κανόνα που θα διέπει το έργο μου. Και όσον αφορά το κύριο έργο μου, το κύρος της ευζοίας των αδελφών μας των ελαχίστων, η κριτική αξιολόγηση τους παραπέμπεται αρμοδίως, επειδή πρόκειται για άλλου παπά Ευαγγέλιο. Για τη δικαία κρίση όμως και εκτίμηση των παρέργων μου, περισσότερο γνωστών ενδεχομένως και περισσότερο ενδιαφερόντων το ευρύ κοινό, οφείλω κάποιες διευκρινήσεις και επεξηγήσεις. Η θεματογραφία μου είναι ξεκάθαρη και σαφώς προσδιορισμένη. Κατά συντριπτική πλειοψηφία τα θέματα μου όζους η Λασίθη, αμέσως ή εμέσως σχετιζόμενα με την πανόρια αυτή γωνιά της Κρήτης. Η μεθοδολογία μου δανείζεται κανόνες από παλιά ερευνητική ενασχόληση. Επιδίωξή μου υπήρξε πάντοτε η εμβάθυνση στο θέμα και η αποφυγή οριζοντίων θεωρήσεων. Θέτοντας υπό την βάσανον της κριτικής τα πάρεργά μου, παρά τις ατέλειες και τις ελλείψεις των, πιστεύω ότι κάπως συνέβαλα στην πατριδογνωσία μας και στη διεύρυνση των δυνατοτήτων επιβίωσης των λασιδιωτών στις πατρογονικές τους αιστείες. Ολοκληρώνοντας τη σύντομη αυτή παρέμβαση, ας μου επιτραπεί κάνοντας χρήση του προνομίου των πρεσβείων της ηλικίας να απευθυνθώ στο μέλλον του τόπου, τη χρυσή μας νεολαία. Χρησιμοποιώντας ένα όρο παρμένο από τον τόπιο καλλιεργητικό κύκλο της γης, να του συστήσω, τώρα που είναι επιτίδιος ο καιρός, να διαθέσουν δυνάμεις και χρόνο και να κάνουν μια καλή καλουριά, αναγκαία προϋπόθεση για μια πλούσια και καλής ποιότητας μελλοντική σοδιά. Και για ενημέρωση των μη επαϊόντων, συνίσταται η προτινωμένη καλουριά σε συγκέντρωση πνευματικών και ηθικών εφοδίων που θα βοηθήσουν τους νέους μας να γίνουν σωστοί άνθρωποι και καλοί πολίτες. Δύο τελευταία λόγια για το πνευματικό μου έργο, το οποίο από τη στιγμή της δημοσίευσης του υπόκειται βέβαια σε κριτική, όπως και ο συγγραφέας υπό την ιδιότητά του αυτή και μόνον. Για τους στιχώς παραβλέποντας την αρχή αυτή, ακολουθώ την αποστολική προτροπή. Ευλογείτε τους διώκοντας ημάς, ευλογείτε μη καταράστε. Πριν εγκαταλείψω το βήμα, απευθύνομαι στους τοπικούς μας άρχοντες και κάνω την ευχή ο επόμενος ψυχριανός που θα τιμηθεί όπως εγώ σήμερα να είναι ένας από υιοθεσίας ψυχριανός και ονομάζω τον αείμνηστο γιατρό και μεγάλο πολιτιστικό παράγοντα του τόπου μας, τον Νικόλαο Κασάπη. Ήρθε τούτη η ώρα να είναι ανοιχτή η ουρανή και να εισακουστεί η ευχή μου. Και πάλι σας ευχαριστώ όλους. Ο Θεός μαζί μας. Θα ακολουθήσει κριτικό παραδοσιακό κέρασμα.
Στο σπίτι. Έλα, φέρουμε. Αλλά είσαι... Τι αυτό? Αλλά πάει. Πώς πάει οι διακοπές, καλά? Είσαι πράγμα. Έτσι, τόσο πάμε. Όχι, δεν περνάει. Ωραία, πιο γράμμα. Στεφανάκη, την ομιλία του Μπάρμπα Σπιτέλο και θέλω και την παρέμβαση Μάντη την έγραψε. Όχι, τα θέλω και τα θέλω έμβολα. Ας αυτό δεν πρόκειται. Λιοπούλα. Θα παίρνετε λίγο προς το εκεί γιατί δεν το πιάνει από τη δική μου. Εκεί. Από εκεί. Την γύραση. Ναι. Και άμα είναι το στέλνετε στο Μιχάλη να δούμε. Μαργαρίτα, έχεις την κοπή. Είχε ένα κοριτσάκι με τρία μυτό. Thank you.